ότι ένα όνειρο δεκαετιών γίνεται πραγματικότητα. Ότι μετά από επίμονες, συντονισμένες πρωτοβουλίες της Αντιπεριφέρειας Νήσων και του Δήμου της Αίγινας, έχουμε ήδη οδηγηθεί στη λύση του προβλήματος του νερού. Με απόφαση του Ελεκτρικού Συνεδρίου λύθηκε και το τελευταίο εμπόδιο. Σήμερα θα μας επιτρέψετε να πούμε ότι μπορούμε να πανηγυρίζουμε αυτή τη μεγάλη νίκη της Αίγινας. Τη νίκη των δυνάμεων της προόδου, των δυνάμεων της αποτελεσματικότητας και της υποστήριξης της ανταγωνιστικότητας του νησιού μας. Η σύνδεση του νησιού μας με τον Λυκοθαλάσσιο αγωγό είναι θέμα πλέον χρόνου. Αντιπεριφέρεια Νήσων και Δήμος της Αίγινας κατάφεραν αυτό που για πολύ λίγους ευτυχώς θεωρείται άπιαστο όνειρο. Και όμως, πάρα πολύ σύντομα και βέβαια μέσα στον τρέχοντα χρόνο θα έχει υπογραφεί η προγραμματική σύμβαση μεταξύ της Περιφέρειας και του Δήμου της Αίγινας και πιστεύουμε, σχεδόν είμαστε βέβαιοι, ότι μέσα στον τρέχοντα χρόνο θα έχει ενταχθεί το έργο σύνδεσης της Αίγινας με υποθαλάσσιο αγωγό μέσω Περάνης Σαλαμίνας στο ΕΣΠΑ. Αυτό το έργο ανάσας επιβίωση για το νησί μας, αλλάζει σημαντικά, θα λέγαμε, τα χαρακτηριστικά του νησιού μας, της πρώτης πρωτεύουσας του νεότερου ελληνικού κράτους. Η Αίγινα, λοιπόν, θα λέγαμε ότι με βάση την υλοποίηση αυτού του έργου ανοίγει τα φτερά της, τονώνει την αυτοπεποίθησή της και οι Αιγινίτες προσβλέπουν πλέον σε ένα εντελώς διαφορετικό περιβάλλον που εξασφαλίζει την πρόοδο και την ανάπτυξη του νησιού, που ενισχύει την ανταγωνιστικότητά του, που υποστηρίζει την τοπική επιχειρηματικότητα, που δίνει άλλες διαστάσεις συνδεδεμένες με την πραγματική οικονομία του τόπου μας. Και όταν λέμε πραγματική οικονομία του τόπου μας, εννοούμε βεβαίως με την τοπική ανάπτυξη, με την ανταγωνιστικότητα του νησιού μας ως τουριστικού προορισμού, με τα εισοδήματα και την απασχόληση. Υπήρξαν κατά τη διάρκεια της υποστήριξης του αιτήματός μας, εδώ και 2,5 χρόνια, δηλητηριώδη δημοσιεύματα, κατάπτυστα κείμενα, από κάποιους που χαιρόντουσαν για τα προσκόμματα και τις δυσκολίες του έργου. Σήμερα είναι οι ίδιοι που στενοχωρούνται για την υλοποίηση του έργου. Είχαν βγάλει και το αποτέλεσμα για την τύχη του αγωγού, προσβλέποντας σε αποτυχία της διοίκησης του Δήμου. Θα έλεγα το γνωστό στίγμα Σέξπιρ, που ως γνωστό μοιάζει με το αίμα που δεν σβήνει με τίποτα. Είναι μια, θα έλεγα, ντροπή για την τοπική κοινωνία της Αίγινας να αμφισβητούν τις προθέσεις της Δημοτικής Αρχής και την απέτηση της τοπικής κοινωνίας να υλοποιηθεί εν τέλει αυτό το σπουδαίο για την Αίγινα και την ανάπτυξη της έργου. Οι Κασάνδρες διαψεύστηκαν. Οι μόνιμοι και γνωστοί πλέον κακεντρεχείς θα πρέπει να αναθεωρήσουν τη στάση τους απέναντι στη Δημοτική Αρχή, απέναντι στους γνήσιους, απλούς, καθημερινούς πολίτες που συνδράμουν σε κάθε περίπτωση την υποστήριξη των ζητημάτων του Δήμου. Σήμερα, αγαπητοί συμπολίτες, χαίρεται η Αίγινα. Και γι' αυτό γιατί λειτουργεί σαν απάντηση στους πολύ λίγους, οι οποίοι μπερδεύουν το συμφέρον του τόπου με παλαιού χαρακτήρα μικροπαραταξιακά τάχα συμφέροντα. Η διοίκηση του Δήμου δήλωνε πάντα και σε κάθε περίπτωση ότι το θέμα του αγωγού, ότι η λύση του αγωγού ήταν θέμα χρόνου. Αυτό διαβεβαιώσαμε και με τη δήλωσή μας σε επίπεδο ανοιχτής συνεδρίας του Δημοτικού Συμβουλίου στο Μεσαβρό, ότι η νίκη θα είναι νίκη της Αίγινας και δεν θα αργήσει να έρθει. Και ήρθε ακριβώς την επόμενη μέρα. Είμαστε σαν διοίκηση συνεπείς με τις αρχές μας. Συνεπείς με το πρόγραμμά μας. Σεβόμαστε σε κάθε περίπτωση την εμπιστοσύνη με την οποία μας περιβάλλουν οι Αιγινίτες και στεκόμαστε με αυτοπεποίθηση και σιγουριά όρθιοι απέναντι στα προβλήματα και τα πλήγματα που δέχεται σήμερα ο θεσμός της τοπικής αυτοδιοίκησης. Θέλω να ευχαριστήσω από αυτή την ευχάριστη θέση στην οποία βρίσκεται σήμερα ο Δήμος της Αίγινας. Και όταν λέω Δήμος, εννοώ συνολικά όλους τους συμμετέχοντες στην λειτουργία του Δήμου. Δημοτικό Συμβούλιο, όλους όσους εμπλέκονται με τη λειτουργία της τοπικής αυτοδιοίκησης σε τοπικό επίπεδο. Να ευχαριστήσω όλους τους Αιγινίτες που διαμόρφωσαν με τη στάση τους ένα παναιγινήτικο αίτημα προοπτικής, προόδου και ανάπτυξης του νησιού μας.
Να ευχαριστήσω όλες τις δημοτικές αρχές μέχρι σήμερα που συντήρησαν τη δυναμική του αιτήματος, που στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων. Να ευχαριστήσω τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου που ήταν πραγματική αρρωγή στην προσπάθεια της διοίκησης του Δήμου. Θέλω να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη, κύριο Γιάννη Σγουρό. Πάρα πολύ να ευχαριστήσω τον Αντιπεριφερειάρχη νήσων, κύριο Δημήτρη Κατσικάρη. Τον Υπουργό Παιδείας, κύριο και βουλευτή του Πειραιά, κύριο Κωνσταντίνο Ροαϊτόπουλο. Όλους ανεξαιρέτως τους βουλευτές της περιφέρειάς μας. Και ιδιαίτερα τον κύριο Κατσαφάδο, τον κύριο Δρίτσα, τον κύριο Μελά, την κυρία Μαρία Ρεπούση. Ένα μεγάλο και τεράστιο ευχαριστώ επίσης στον Γενικό Διευθυντή Υποδομών της Περιφέρειας, κύριο Θόδωρο Καρδοματέα, τον Διευθυντή Τεχνικών Υπηρεσιών Αντιπεριφέρειας νήσων, κύριο Νάσο Μοσχολέα, τον Προϊστάμενο Τεχνικών Υπηρεσιών νήσων, κύριο Σταύρο Βεϊόγλου, τους μελετητές, κύριο Κάζο Γιώργο και Μαλατέ Στανίκο. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου Αίγινας, την οικονομική υπηρεσία, τους αντιδημάρχους στο Δήμο μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, θα έλεγα ξεχωριστά, στην κυρία Φρόσο Φούφια, την υπάλληλο του Δήμου, προϊσταμένη των τεχνικών υπηρεσιών, και την κυρία Τσάμι Αλεξάνδρα, την νομική σύμβουλο του Δήμου μας, που με την επιστημονική τους επάρκεια αγκάλιασαν όλα τα προβλήματα που προέκυπταν κατά τη διαδρομή της υποστήριξης του αιτήματός μας. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ στα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, που συντήρησαν με τα δημοσιεύματά τους τη δυναμική του αιτήματος του αγωγού, προσφέροντας πολύτιμες, ανεκτήμητες υπηρεσίες στο Δήμο μας. Από αύριο, αγαπητοί συμπολίτες, ανασκουμπωνόμαστε, σηκώνουμε τα μανίκια και συνεχίζουμε πολύ σκληρά τον αγώνα μας. Θέλουμε μέχρι το φεστιβάλ Φιστικιού να έχουμε κάνει και το τελευταίο τυπικό πλέον βήμα. Να έχουμε υπογράψει και την προγραμματική σύμβαση με την περιφέρεια. Ο δρόμος πλέον είναι εντελώς ανοιχτός, χωρίς προβλήματα. Ευχαριστώ τέλος όλους τους Αιγινίτες που στάθηκαν δίπλα στη διοίκηση του Δήμου, που στάθηκαν δίπλα σε όλους όσους συνέδραμαν αυτή την προσπάθεια. Θα τους ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, γιατί με τη δική τους υπεύθυνη πολιτική και αυτοδιοικητική στάση ενίσχυσαν τις προσπάθειες του Δήμου σε αυτή την πολύ σημαντική προσπάθεια για το νησί μας. Ευχαριστώ όλους σας.